Επιστρέφουμε εμείς τώρα στην Καλαμαριά, στην Κλέλια Κλουτζού, να δούμε μία συνέντευξη με έναν καλλιτέχνη ιδιαίτερο. Τον έχουμε ξαναγνωρίσει εμείς στην εκπομπή, μία περίοδο κατά την οποία έτσι είχε δημιουργήσει έργα στο πλαίσιο ενός φεστιβάλ για την κακοποίηση γυναικών εδώ στην 3η Σεπτεμβρίου. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, Ορέστη. Έχουμε λοιπόν τη χαρά να φιλοξενούμε για ακόμη μια φορά στην εκπομπή Χριστίνα τον Ορέστη Παπαγεωργίου και σήμερα, Ορέστη, βρισκόμαστε στο γήπεδο του Απόλλωνα Καλαμαριάς, καθώς εδώ φιλοξενούνται 4 δικά σου έργα. Και θα μας δείξει τώρα ο Αντώνης ο Βαφιάδης, Χριστίνα, το τελευταίο έργο του Ορέστη, το οποίο αφορά... αφορά τα 100 χρόνια της δημιουργίας του Απόλλωνα Καλαμαριάς. Οπότε έχω δημιουργήσει κάποιες προσωπογραφίες συνδυαστικά με άλλον ένα καλλιτέχνη, ο οποίος θέλει να παραμείνει ανώνυμος. Για να μας το περιγράψει λίγο τώρα τι ακριβώς βλέπουμε. Βεβαίως. Ξεκινάμε από τον ίδιο τον Απόλλωνα, από το άγαλμά του. Στη συνέχεια έχουμε μια γραμματοσυρά, ένα γκράφιτι ουσιαστικά, το οποίο γράφει Απόλλων. Έτσι να είναι και λίγο πιο οπαδικό, ας το πούμε, πιο έντονο. Και εδώ είναι στην είσοδο του γηπέδου, έτσι, μπαίνοντας. Ακριβώς. Και ολοκληρώνουμε με μια προσωπογραφία του Εμμανουήλ Μαγιόπουλου, ο οποίος ήταν ο ιδρυτής του Απόλλωνα Καλαμαριάς. Οπότε να υπάρχει έτσι και μια σύνδεση με το παρελθόν. Να θυμόμαστε δηλαδή από πού ξεκίνησε η ομάδα. Τώρα, Ορέστη, αυτά τα κάνεις εσύ με σπρέι. Η τεχνική σου είναι... Ακριβώς, όλα γίνονται με σπρέι. Εντάξει, μπορεί να γίνει κάποια προεργασία στον τοίχο, αλλά από εκεί και πέρα το δουλεύεις με το χέρι, δηλαδή δεν λειτουργούμε με πινέλα. Εντάξει, μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποια βοηθήματα, κάποιο χαρτονάκι, κάποιες ειδικές πατέντες για να λεπτύνει το σπρέι, αλλά γενικώς χρησιμοποιούμε το σπρέι. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, εσύ και όσο περπατάμε και προχωρούμε, Χριστίνα, να δούμε και ακόμη ένα έργο του Ορέστη εδώ στον πλαϊνό τοίχο του γηπέδου του Απόλλωνα. Και έχουμε και τη δεύτερη κάμερά μας, ο Παναγιώτης ο Σιπόπουλος, σας δείχνει τα υπόλοιπα έργα του Ορέστη. Είναι 4 συνολικά. Θέλω λίγο να μας πεις πώς εμπνέεσαι τα έργα σου. Η έμπνευση για τα έργα μπορεί να έρθει από διάφορα πράγματα, όπως για παράδειγμα τα κόμικ, τα άνιμε, κάποια ταινία, βιομηχανικό σχεδιασμός έτσι που μου αρέσει πάρα πολύ, ρομποτικά στοιχεία, οπότε και φυσικά και την καθημερινότητα. Μου έλεγες, Ορέστη, ότι εσύ άρχισες να ασχολείσαι με τα γκράφιτι τα τελευταία πολλά χρόνια, όμως πριν από αυτό ήσουν δάσκαλος. Ναι, μέχρι πολύ πρόσφατα το επάγγελμά μου ήταν εκπαιδευτικός. Αυτή τη στιγμή το έχω αφήσει προκειμένου να κυνηγήσω μια καλλιτεχνική καριέρα. Οπότε θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Ελπίζω να πάει όπως θα έπρεπε να πάει. Και μάλιστα πριν από το μεγάλο έργο αυτό που έκανες για τα 100 χρόνια του Απόλλωνα, είχες κάνει και μια τοιχογραφία στην Πάνο Πουλβέρα επί της Χιλής, που είχε μάλλον ως θέμα με αφορμή τότε την απεργία του Πάνου Ρούτσι, του πατέρα του Ντένις Ρούτσι που σκοτώθηκε στα Τέμπη. Την βλέπουμε εμείς, Κλέλια και Ορέστη, από τα πλάνα έτσι που μας στέλνουν οι συνάδελφοι. Πραγματικά εντυπωσιακό το αποτέλεσμα. Το είχαμε συζητήσει έτσι εκτενώς και εκείνη την περίοδο, τα μηνύματα που ήθελε να περάσει ο Ορέστης. Ακριβώς. Ήθελα τέλος πάντων να υποστηρίξω τον Πάνο Ρούτσι στην προσπάθεια αυτή την πάρα πολύ δύσκολη που έκανε και που είχε βάλει τη ζωή του μπροστά απ' όλα, αλλά και γενικώς ότι πάλευε ενάντια στο σύστημα, έτσι, γιατί ζητούσε το αυτονόητο άνθρωπος. Και ήθελα με κάποιο τρόπο, από τη στιγμή που και εγώ βρίσκομαι στη Θεσσαλονίκη και δεν είμαι στην Αθήνα, για να πάω αυτοπροσώπως να του δείξω τη στήριξη και την αλληλεγγύη μου, να κάνω κάτι το οποίο θα τον βοηθούσε ψυχολογικά αφενός, αφετέρου θα προσπαθούσε να αφυπνίσει και την κοινωνία για να στηρίξει για το συγκεκριμένο στόχο και επιδίωξη. Τώρα, Χριστίνα, ήθελα λίγο να ρωτήσω εγώ τον Ορέστη, τι γίνεται σε περίπτωση βανδαλισμών, Ορέστη? Γιατί είναι συχνό το φαινόμενο. Φτιάχνεις ένα γκράφιτι το οποίο με πολύ κόπο, γεμάτος έμπνευση, σου παίρνει αρκετό καιρό. Τι γίνεται σε περίπτωση που υπάρξει βανδαλισμός στο έργο? Εξαρτάται από την έκταση του βανδαλισμού. Αν είναι κάτι το οποίο είναι σχετικά μικρό, μπορείς, αν θέλεις, να το διορθώσεις. Δεν το κάνει ο περισσότερος κόσμος. Εγώ προσωπικά πάρα πολλές φορές έχω διορθώσει έργα μου και αυτό το οποίο κοιτάμε, που είμαστε ακριβώς μπροστά του, έχει δεχτεί βανδαλισμό και το διόρθωσα. Και πριν σε αποχαιρετήσουμε, Ορέστη, το επόμενο έργο σου θέλω να μας αποκαλύψεις. Το επόμενο έργο θα έχει μια καινούρια τεχνική που θέλω να λανσάρω. Είναι πολύ πιο αφηρημένο, γεμάτο χρώματα.
αφήνω να το δούμε και να το σχολιάσουμε όταν ολοκληρωθεί, αλλά θα είναι κάτι εντελώς διαφορετικό σε σχέση με όσο έχω κάνει μέχρι στιγμής. Το περιμένουμε λοιπόν με ανυπομονησία. Αυτά από εμάς, Χριστίνα. Θα τα πούμε σε πολύ λίγα λεπτά για την ολοκλήρωση της εκπομπής μας.